another subject from the social group this week. Please, prepare. Economics! But not now, then. Okay. So, moving on. Homeworks. Okay, Thea, Evangelis, Christos, this side of the class. For me, Evangelis, Christos, Thea, this side of the class, I'm not giving me any homework for that. Which means that you're not going to get the practice that you need, and that you're not going to do it as you should do it. Okay, now, so you want to do some theory of the firm. Please, can I ask a question? Hold on a second. There's something on macroeconomics. You have to measure the richness of a country in real. Good question. This is not the case when economics of scale are present. Do you want me to draw the graph or we know it? No? It's okay. I'll do all that. Very important graph. You take the graph and you see that for a larger firm, you go down to the x-axis and the cost is lower. Okay, we understand this. Yes. Okay, open your booklet, Sankara. Okay, 179. Okay. Do we want any homework? No, miss, we don't go. Yes? No? No. Can we do them? Add them. Do that to paper 2 on page 179 and the data response on page 180. Miss, nice hair today. Francese, potete massacrare. What happened to your hair? You're not gonna be successful with girls if you make comments like that. But anyway, you're here and I need to learn about nepotism. Can I ask another question? Okay. Your problem is you have to define key terms, use that class, and analyze it, and then attack the theory that you are using. Okay. But for paper 1 and paper 2, that things are different. Well, what do we do for paper 1? For examples? We listen. Okay, guys, give me 2 minutes from now. No, miss, I can do that because we started. Ay, desacceso se concluye universidad.
R-N-I-V-E. You have to know this woman! And, of course, you are going to be seeing her on every day, at every hour, every minute, every second of your life! And you don't have to have Greek to know this woman. She is the IB2 coordinator. Advisor. Her name, Eleni Gonara! Τι κάνετε? Είστε πάρα πολύ χαρούμενοι. Γιατί τώρα, κυρία, μια εβδομάδα του κοντά στις διακοπές είμαστε και... Ναι, ξέρετε εγώ. Δεν πώς είναι. Μια εβδομάδα πια κοντά στις διακοπές. Παιδιά, πού είναι οι υπόλοιποι? Συγγνώμη που άργησα, αλλά έπρεπε να δώσω εργασία οικονομικών και ήμουνα και στην κυρία Κανέλης. Ναι, αλλά γιατί ήσουν τώρα στην κυρία Κανέλης, Βίκτορα? Αυτή την ώρα δεν έχουμε μάθημα. Λοιπόν, το επόμενο θέμα δεν είναι καθόλου κάτι. Πέρασα όλο το Σαββατοκύριακο μου διορθώνοντας τα γραπτά της ελληνικής ιστορίας. Σφαγή. Περιττώ να σας πω ότι από τα γραπτά μόνο 8 είστε πάνω από 16. Ξέρετε τι πολιτισμικό σοκ έπαθε? Ότι γράφω μερικοί. Είναι αδιανόητο. Μπράβο, καλά. Μέσα ιστορία δεν διαβάζει. Οι φωτογραφίες σας όμως είναι ανεκδιήγοι. Δηλαδή, κυρία, Τι δηλαδή? Παράδειγμα, μου γράφει εδώ κάποιος. Η βιομηχανική επανάσταση είναι ο πόλεμος βορείων και νοτίων στην Αμερική. Ασημειωτέων των νοτίων με 2 όμικρον. Εγώ δηλαδή από ποιο κτίριο να πέσω? Παιδιά, γιατί γελάτε? Είναι τραγική η κατάσταση. Ναι, όμως, κυρία. Παιδιά, εγώ πρέπει να σας πω. Λοιπόν, επειδή δεν έχουμε πολύ χρόνο μέχρι το πρώτο draft του Wordly, ας προχωρήσουμε με το φάντο στη Βενετία. Λοιπόν, μάλιστα. Να τολμήσω να ρωτήσω αν έφτασε. Πρέπει να το φαντάζιο. Μα κυρία, πού είμαστε? Παίρνετε όλοι 0 στα προφορικά. Γιατί εξετάζετε αυτή τη στιγμή. Όμως, παιδιά, δεν μπορεί να συνεχιστεί έτσι αυτή η κατάσταση. Εσείς, ως higher level, πρέπει να έχετε μια πιο ουσιαστική εμπλοκή με το κείμενο. Ναι, όμως, κυρία, δεν μας είπατε τι να ψάξουμε ακριβώς. Σου είπα ότι δεν θα σου το πω εγώ αυτό. Λοιπόν, επειδή υπάρχει χρόνο τώρα, θα μας πει κάποια συναισθήματα του Άσεμπαχ σε αυτό το χωρίο. Εδώ στο πέρα ο Άσεμπαχ βλέπει τον Τάτσιο σαν μια έμπνευση για το έργο του. Προφανώς. Αυτό που είπαμε και ξαναείπαμε. Θα μας πείτε πια αυτή την καραμέλα. κυρία, μήπως ο Άσεμπαχ ερωτεύεται τον Τάτσιο, αλλά τον προσεγγίζει μόνο ψυχολογικά? Δεν καταλάβει τι έτσι να το πείτε, αλλά αυτό λέει κάτι πολύ συγκεκριμένο. Εδώ, ο Άσεμπαχ, εδώ, θέλει να κάνει σεξ. Είναι αυτό είναι. Το θεωρώ απολύτως φυσιολογικό. Κυρία, τι σημαίνει μηδίαμα? Παιδιά, ούτε τις λέξεις ψάξα. Όμως, ξέρετε κάτι, πρέπει να μπείτε σε μια διαδικασία.
κάνω. Άντε, sit down όλοι σας, εντάξει. Guys, okay. Είμαστε. You are the students. Και μόλις Τελειώσαμε. τελειώσαμε.